Προχωράμε λοιπόν τις παρουσιάσεις των best practices που έχουν αναπτύξει οι οργανισμοί με την παρουσίαση της κυρίας Τηλίκουνα Σέβα, διευθύντριας marketing και επικοινωνίας του ομίλου Ευρωκλινικής, η οποία θα μας παρουσιάσει την πρωτοβουλία με τίτλο 9 στους 10 ασθενείς είναι απόλυτα ικανοποιημένοι από την εξυπηρέτηση και τη φροντίδα που παρέχει ο όμιλος. Κυρία Τηλίκουνα, λόγος είναι δικό σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς και την Οργανωτική Επιτροπή. Εμείς συμμετέχουμε στον πυλώνα διακυβέρνηση διάλογος με τα ενδιαφερόμενα μέρη, με την έρευνα ικανοποίηση ασθενών και οικείων από ανεξάρτητη εξωτερική εταιρεία ερευνών. Σαν όμιλος Ευρωκλινικής και σαν ένας κοινωνικά υπεύθυνος οργανισμός, με στόχο την αναβάθμιση, τη συνεχή αναβάθμιση των υπηρεσιών υγείας τις οποίες προσφέρουμε στους ασθενείς μας, έχουμε σαν προτεραιότητά μας αυτές τις έρευνες ικανοποίησης για να μπορούμε συνεχώς για να μπορούμε να τις χρησιμοποιούμε σαν ένα εργαλείο για την αναβάθμιση αυτών των υπηρεσιών. Να πω δύο λόγια για τον Όμιλο Ευρωκλινικής, ο οποίος συνίσταται από την Κλινική Ενηλίκων, η οποία ιδρύθηκε το 1998 και είναι στους αμπελότυπους στο κέντρο της Αθήνας, την Ευρωκλινική Παίδων, η οποία ιδρύθηκε το 2002 και φέτος κλείνει και τα 20 χρόνια λειτουργίας της, καθώς και το Πολυατρείο μας, το οποίο ιδρύθηκε το 2017 και είναι περίπου στα 200-300 μέτρα μακριά από το νοσοκομείο. Ο τίτλος λοιπόν της έρευνας αυτής είναι 9 στους 10 ασθενείς είναι απόλυτα ικανοποιημένοι από τις υπηρεσίες μας και ξεκινάμε λέγοντας ότι είναι υποχρέωσή μας να μοιραζόμαστε με απόλυτη διαφάνεια τις επιδόσεις μας σε όλους τους τομείς που αφορούν την εξυπηρέτηση και τη φροντίδα του ασθενή με στόχο πάντα την συνεχή βελτίωση και αναβάθμιση της ποιότητας των ιατρικών υπηρεσιών τις οποίες προσφέρουμε. Η έρευνά μας απευθύνεται σε ένα σύνολο περίπου 13.000 ατόμων τα οποία πέρασαν από τις κλινικές μας. Από αυτούς απάντησαν 8.193 ασθενείς στο διάστημα από 1η-1η του 2021 μέχρι 31-12. Είναι μια διπατοληπτική τηλεφωνική έρευνα ικανοποίησης ασθενών, όπου κάθε μήνα 600 με 700 περίπου ασθενείς απαντούν στις ερωτήσεις οι οποίες πραγματοποιούνται βάσει ενός συγκεκριμένου ερωτηματολογίου από μια ανεξάρτητη εταιρεία έρευνας ικανοποίησης. Οι παράμετροι της έρευνας αφορούν στο επιστημονικό επίπεδο και την ποιότητα των υπηρεσιών, την κατάρτιση και ποιότητα στη φροντίδα και εξυπηρέτηση των ασθενών από το νοσηλευτικό και διοικητικό προσωπικό, την ποιότητα των εγκαταστάσεων, του εξοπλισμού, των υποδομών και την καθαριότητα, καθώς και την ποιότητα συστημάτων και διαδικασιών εξυπηρέτησης των ασθενών. Να πω λίγο πιο συγκεκριμένα ότι οι ερωτήσεις αφορούν και νοσηλευόμενους ασθενείς, αυτό που ονομάζουμε και θα δείτε σε επόμενες διαφάνειες σαν εσωτερικούς ασθενείς, και στους εξωτερικούς ασθενείς, δηλαδή αυτούς οι οποίοι μας επισκέπτονται με στόχο κάποιες διαγνώσεις, εξωτερικές διαγνώσεις. Οι ερωτήσεις λοιπόν αφορούν και στη διαδικασία της επίσκεψης ή τη διαδικασία εισαγωγής, αν πρόκειται για εσωτερικούς ασθενείς, την εξυπηρέτηση του ιατρικού και του νοσηλευτικού προσωπικού και στις δύο περιπτώσεις, την εξυπηρέτηση του διοικητικού προσωπικού, κυρίως στους εξωτερικούς ασθενείς, γιατί έχουν μεγαλύτερη σχέση με αυτούς, την καθαριότητα των χώρων, τις υποδομές των δωματίων και φυσικά την εξυπηρέτηση και τη διαδικασία του εξυπηρετήριου. Αυτό που το οποίο μας ξεχωρίζει, όπως το είπα και προηγουμένως, είναι ότι η έρευνα πραγματοποιείται από εξωτερική ανεξάρτητη και αξιόπιστη εταιρεία έρευνας με στόχο τη διασφάλιση της αμεροληψίας και της αντικειμενικότητας των απαντήσεων των ασθενών. Δεν γίνεται δηλαδή από εμάς ή από κάποιους υπαλλήλους μας και είναι πολύ σημαντικό αυτό για να είμαστε και πολύ σίγουροι για τα αποτελέσματα. Τα οποία είναι τα εξής. Όσον αφορά τους εσωτερικούς ασθενείς της Ευρωκλινικής Αθηνών, της κλινικής δηλαδή των ενηλίκων, των νοσηλευωμένων ασθενών, σε ένα δείγμα 2.523 ασθενών οι οποίοι νοσηλεύτηκαν σε εμάς, το 88% ήταν ικανοποιημένοι ή πολύ ικανοποιημένοι, το 6% ουδέτεροι, το 4% δυσαρεστημένοι ή πολύ δυσαρεστημένοι και το 2% δεν απάντησε. Αντίστοιχα, στους εξωτερικούς ασθενείς, αυτούς που μας επισκέφτηκαν για check-up, παραδείγματι,
Το 90% ήταν ικανοποιημένοι, πολύ ικανοποιημένοι, το 5% ουδέτεροι, το 3% δυσαρεστημένοι, πολύ δυσαρεστημένοι και το 2% δεν απάντησαν. Αντίστοιχα, στο παιδιατρικό μας νοσοκομείο, οι νοσηλευόμενοι ασθενείς, σε σύνολο 758 ατόμων, απάντησαν ως εξής, το 91% ικανοποιημένοι, πολύ ικανοποιημένοι, το 5% ουδέτεροι, 3% δυσαρεστημένοι, πολύ δυσαρεστημένοι και 1% δεν απάντησε. Και αντίστοιχα, σε ένα σύνολο 1.896 ατόμων εξωτερικών μικρών ασθενών, οι οποίοι επισκέφτηκαν την κλινική παιδών, το 92% ήταν ικανοποιημένοι, πολύ ικανοποιημένοι, 4% ουδέτεροι, 3% δυσαρεστημένοι, πολύ δυσαρεστημένοι, 1% δεν απάντησαν. Όπως βλέπουμε, σε πολύ μεγάλη πλειοψηφία οι ασθενείς μας, γι' αυτό άλλωστε και ο τίτλος 9 στους 10 ασθενείς είναι ικανοποιημένοι από τις υπηρεσίες μας, πάνω από το 90% έμειναν ικανοποιημένοι ή πολύ ικανοποιημένοι. Εγώ επειδή ξέρω τις ερωτήσεις, πρέπει να πούμε ότι στην κορυφή βρίσκονται οι νοσηλευτικές και οι ιατρικές υπηρεσίες μας, οι οποίες αγγίζουν έως και το 98% σε επίπεδο ικανοποίησης. Οπότε νομίζω ότι τα αποτελέσματά μας είναι τέτοια τα οποία να δικαιολογούν την όποια περηφάνεια μας ως εργαζόμενοι εδώ στον Όμιλο. Το έχουμε συνδέσει με τους παγκόσμιους στόχους και συγκεκριμένα με το στόχο 3 για την καλή υγεία και ευημερία. Διασφαλίζουμε μια ζωή με υγεία και προάγουμε την ευημερία για όλους σε όλες τις ηλικίες. Αυτά από μένα και ελπίζουμε σε μια πολύ καλή θέση στα Bravo Awards. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σας, ονομάζομαι Γιάννης Κουμπούρος και είμαι αναπληρωτής καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής και θα σας παρουσιάσω μια καινοτόμο εφαρμογή που ονομάζεται Stigmap και αφορά την καταπολέμηση του στίγματος που συνδέεται με τον χρόνιο πόνο. Να πούμε ότι η συγκεκριμένη εφαρμογή εντάσσεται στην ευρύτερη κατηγορία των εφαρμογών κινητής υγείας, δηλαδή που χρησιμοποιούν κινητές συσκευές για να υποστηρίξουν όλους τους εμπλεκόμενους, ασθενείς, επαγγελματίες υγείας και λοιπούς, για να διατηρήσουν ή να προάγουν θέματα υγείας. Η εφαρμογή Stigmap μπορείτε να τη βρείτε διαθέσιμη στο Play Store. Είναι διαθέσιμη λοιπόν για συσκευές Android και είτε την αναζητάτε με το όνομά της, είτε ακολουθείτε το συγκεκριμένο σύνδεσμο και είναι δωρεάν να την εγκαταστήσετε. Ουσιαστικά έχει 4 είδη χρηστών που μπορούν να τη χρησιμοποιήσουν: τους ασθενείς, τους απλούς πολίτες ή εθελοντές, τους επαγγελματίες υγείας, ερευνητές και ακαδημαϊκούς και οποιοδήποτε οργανισμό ασχολείται στον χώρο της υγείας. Όλοι αυτοί οι χρήστες, λοιπόν, όπως βλέπετε σε κάποιες οθόνες, μπορούν να επιλέξουν τα ενδιαφέροντά τους μέσα από μια προκαθορισμένη λίστα, όπου αυτό σημαίνει ότι πλέον θα λαμβάνουν άμεσα τα νέα που εμφανίζονται σε σχέση με αυτή τη θεματολογία. Μπορούν να αναζητήσουν αναρτήσεις με ελεύθερο κείμενο ή χρήστες που να τους κάνουν στη συνέχεια φίλους ή να τους ακολουθήσουν follow. Αυτό σημαίνει ότι όταν ο συγκεκριμένος χρήστης κάνει μια ανάρτηση με οποιοδήποτε θεματολογία, αυτός που τον έχει κάνει follow θα λαμβάνει άμεσα τις ειδοποιήσεις σχετικά με αυτόν τον χρήστη. Επίσης, η εφαρμογή παράγει αυτοματοποιημένα infographics με μορφή γραφημάτων, όπως βλέπετε εδώ, όπου ενημερώνει για τα τελευταία νέα σχετικά με το συγκεκριμένο χώρο. Εδώ, για παράδειγμα, βλέπουμε την κατανομή των σημείων του πόνου που υπάρχει αυτή τη στιγμή, βάση ηλικίας, φύλου και λοιπόν. Αυτά τα infographics βγαίνουν αυτόματα, χωρίς καμία ενέργεια και ενημερώνονται συνεχώς στην εφαρμογή. Όσον αφορά λοιπόν τους επαγγελματίες υγείας, τους ερευνητές, ακαδημαϊκούς και τους οργανισμούς, εκτός των άλλων, μπορούν να κάνουν μια απλή ανάρτηση, δηλώνοντας ένα τίτλο της ανάρτησης και βάζοντας ένα κείμενο και επιλέγοντας μια φωτογραφία ή ένα βίντεο, ή μπορούν να ζητήσουν χρηματοδότηση μέσω της εφαρμογής με το μοντέλο crowdfunding, όπως βλέπετε εδώ, μια έρευνα για το στίγμα, όπου ζητάμε 1.500 ευρώ. Αυτή η χρηματοδότηση ξεκινάει από 26 του και τελειώνει, για παράδειγμα, 31 Εβδόμου. Μπορεί να δει κανείς
πόσοι έχουν συμμετάσχει σε αυτή τη χρηματοδότηση και πόσες μέρες απομένουν και τι ποσοστό από το αρχικό ποσό έχει συλλεχθεί. Και φυσικά κάθε τέτοιο νέο συνοδεύεται από ένα βίντεο ή εικόνα. Εναλλακτικά μπορεί κάποιος να βάλει μια εκδήλωση που διοργανώνει, μια συναυλία για την καταπολέμηση του στίγματος για το χρόνιο πόνο και όλοι οι άλλοι χρήστες μπορούν πάλι να δηλώσουν ότι θα πάνε, ότι θα γίνουν εθελοντές ή ότι τους αρέσει σαν like ή να σχολιάσουν και να επικοινωνήσει ο ένας με τον άλλον σε σχέση με αυτή την εκδήλωση. Σε κάθε περίπτωση, οποιοδήποτε χρήστης μπορεί να κάνει επίσης chat με άλλους χρήστες και όλα τα άλλα που είπαμε προηγουμένως. Όσον αφορά τώρα τον ασθενή, οι ασθενείς εκτός των άλλων λειτουργιών που είδαμε έχουν το προφίλ τους στο συγκεντρωτικό, το ανώνυμο, να τονίσουμε, που εμφανίζεται μόνο το βάρος, το ύψος, η ηλικία και ο δείκτης μάζας σώματος και μπορούν εκτός αυτών, μιας και μιλάμε για τον τομέα του χρόνιου πόνου, να δηλώσουν τις δραστηριότητες τους, οι οποίες πιθανόν επηρεάζουν τον πόνο, να δηλώσουν τα σημεία στα οποία πονάνε πατώντας με το δάχτυλο πάνω σε ένα ανθρώπινο σώμα, αντρικό ή γυναικείο, και για το κάθε σημείο ξεχωριστά ή για όλα μαζί, το χαρακτήρα του πόνου, πόσο πονάνε, αλλά και αυτός ο συγκεκριμένος πόνος, αν επηρέασε κάποιους τομείς της ζωής τους. Όλες αυτές οι καταγραφές για τον πόνο, λοιπόν, συλλέγονται σε ένα ιστορικό και μπορεί και είναι διαθέσιμες μετά, είτε για τον επαγγελματία υγείας, είτε για τον ίδιο τον ασθενή. Επίσης, οι ασθενείς μπορούν να προσθέσουν μια αγωγή, μια θεραπεία που κάνουν, με μια φιλική ονομασία όμως, να χρησιμοποιήσουν το σκάνερ του κινητού, να σκανάρουν το φάρμακο που παίρνουν και τη δοσολογία και να την υποβάλλουν. Έτσι, λοιπόν, όλες οι φαρμακευτικές αγωγές καταγράφονται και είναι διαθέσιμες τόσο στους γιατρούς όσο και στους ίδιους τους ασθενείς, με συγκεκριμένη ημερομηνία και χρονική σήμανση και μπορούν στη συνέχεια να αξιολογήσουν τις αγωγές, δηλώνοντας μετά από πόση ώρα ο πόνος μειώθηκε ή αυξήθηκε με τη συγκεκριμένη αγωγή. Να πούμε ότι σε αυτήν την εφαρμογή για την υλοποίησή της χρησιμοποιήθηκε μια μεγάλη διεπιστημονική ομάδα από γιατρούς, ασθενείς, ψυχολόγους, συμπεριφοριστές και μηχανικούς πληροφορικής και ειδικούς σε εφαρμογές κινητής υγείας και είναι η μοναδική ευρωπαϊκή εφαρμογή με ολιστική προσέγγιση και σε παγκόσμιο επίπεδο, η οποία αφορά τόσο ασθενείς όσο και το ευρύ κοινό, προκειμένου να τους ενημερώσει, να τους κινητοποιήσει για να αποβληθεί το στίγμα που σχετίζεται με το χρόνιο πόνο. Και όπως είδαμε, υποστηρίζει υπηρεσίες χρηματοδότησης με crowdfunding, αλλά και ανταλλαγή εμπειριών και διαχείριση του χρόνιου πόνου. Στα σημαντικά σημεία, λοιπόν, είναι ότι είναι δωρεάν, έχει πολλαπλά ωφέλη για κάθε χρήστη, έχει απόλυτη διαφάνεια στα προσωπικά δεδομένα που συλλέγονται και είναι φιλική και απευθύνεται ακόμη και σε άτομα που δεν έχουν γνώσεις τεχνολογικές. Τέλος, να σημειώσουμε ότι έχει αποσπάσει το πρώτο ευρωπαϊκό βραβείο στο διαγωνισμό Brain, Mind and Pain Patient Center Innovation Grant και συμμετείχαν στην υλοποίησή της στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής, που είναι ο κύριος Φορέας, και δύο σύλλογοι ασθενών από Κύπρο, ο ΣΥΡΕΚ, ο Σύνδεσμος Ρευματοπαθών Κύπρου, και η ΕΛΕΑΝΑ, η Ελληνική Εταιρεία Αντιρευματικού Αγώνα. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ονομάζομαι Μαρκοπούλου Ερασμία, είμαι νομικός, εκπαιδευτικός ειδικής αγωγής και εκπροσωπώ τον Σύλλογο Γονέων, Κηδεμόνων και Φίλων Ατόμων με Αυτισμό Νομού Λάρισας, παρουσιάζοντας το έργο «Δικαίωμα». Το έργο «Δικαίωμα» είναι μια διαδικτυακή νομική βάση για την κωδικοποίηση της νομοθεσίας των δικαιωμάτων των ατόμων με αυτισμό και επιμόρφωση του δημοσίου και ιδιωτικού τομέα σε αυτά. Υλοποιήθηκε στο πλαίσιο του προγράμματος Active Citizens Fund με φορέα υλοποίησης των Σύλλογο Γονέων Κηδεμόνων και Φίλων Ατόμων με Αυτισμό Νομού Λάρισας, με τη συμμετοχή δύο εργαζομένων που ανέλαβαν την υποστήριξη της έρευνας και επικοινωνίας του έργου. Έρισμα για την υλοποίηση του έργου αποτέλεσε η διαπίστωση ότι η πληθώρα διάσπαρτων νόμων και κανονιστικών διατάξεων δυσκολεύει τη διεκδίκηση και την εφαρμογή των δικαιωμάτων των ατόμων με διαταραχές του αυτιστικού φάσματος. Έχουν γίνει βέβαια πολλές προσπάθειες κωδικοποίησης, οι οποίες όμως συχνά είναι δύσχρηστες ή αποσπασματικές, όπως και οι δράσεις ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης επάνω στα δικαιώματα των συγκεκριμένων ατόμων.
Το έργο συμβάλλει στη λύση του προβλήματος, δημιουργώντας μια εύχρηστη διαδικτυακή νομική βάση για την κωδικοποίηση της διαρκώς επικαιροποιούμενης νομοθεσίας που αφορά τα άτομα με διαταραχές αυτιστικού φάσματος, η οποία θα παρέχει πληροφόρηση και υποστήριξη πανελλαδικά σε όλους τους εμπλεκόμενους στη ζωή των ατόμων με αυτισμό και των οικογενειών τους, με στόχο την πρόσβαση στη γνώση και τη βελτίωση της ποιότητας της ζωής τους. Ταυτόχρονα, η διαδικτυακή νομική βάση πλαισιώνεται από δράσεις ενημέρωσης δημόσιων λειτουργών ψυχικής υγείας, κοινωνικής αλληλεγγύης, εκπαίδευσης, οι οποίοι διαχειρίζονται θέματα δικαιωμάτων των ατόμων με διαταραχές αυτιστικού φάσματος, όπως στα κέντρα κοινότητας και κοινωνικές υπηρεσίες Δήμων, καθώς και φροντιστών, επαγγελματών ψυχικής υγείας, συλλόγων οικογενειών ατόμων με διαταραχές αυτιστικού φάσματος, της τοπικής κοινότητας, των υπεύθυνων χάραξης πολιτικής. Επίσης, δράσεις παρουσίασης της πλατφόρμας, συνδυαζόμενες με δράσεις ευαισθητοποίησης επάνω σε θέματα δικαιωμάτων πανελλήνια, καθώς και δράσεις ενημέρωσης ατόμων με ΔΑΦ, με υψηλό νοητικό δυναμικό και των οικογενειών τους, ώστε να κατανοήσουν και να αποκτήσουν δεξιότητες διεκδίκησης των δικαιωμάτων τους, αξιοποιώντας το περιεχόμενο της βάσης. Η καινοτομία του έργου αφορά στην ταυτόχρονη συνδρομή της εύχρηστης ψηφιακά πρόσβασης, της απρόσκοπτης ανέβρεσης νομοθετημάτων λόγω της κατηγοριοποίησης τους σε ευκρινείς κατηγορίες, της εύκολης κατανόησης των νομοθετικών ρυθμίσεων λόγω της συνοδείας τους από περιληπτικά κείμενα σε απλή κατανοητή γλώσσα και ύφος, της διαρκούς επικαιροποίησης των νομοθετημάτων, της παράλληλης ανατροφοδότησης του Συλλόγου για τα αποτελέσματα και τον αντίκτυπο του προγράμματος στους ωφελούμενους μέσω των συμμετεχόντων στις 4 πραγματοποιούμενες ημερίδες, μέσω της παρακολούθησης των επισκέψεων στην ιστοσελίδα του έργου και των αντιδράσεων, καθώς και μέσω της δυνατότητας επικοινωνίας από τη φόρμα επικοινωνίας για την παροχή διευκρινήσεων και σχολείων. Προχωρώντας στην περιγραφή της πλατφόρμας, αρχικά να αναφέρουμε ότι πρόσβαση σε αυτήν έχει κάποιος μέσω της ηλεκτρονικής διεύθυνσης dikaioma.autismthessaly.gr και της ιστοσελίδας του Συλλόγου autismthessaly.gr από τη γραμμή πλοήγησης στη σελίδα νομική βάση. Μπαίνοντας στην πλατφόρμα dikaioma.autismthessaly.gr βλέπουμε την μπάρα με τις σελίδες. Στη σελίδα το έργο υπάρχει η περιγραφή του έργου και στη συνέχεια πληροφορίες σχετικά με το πρόγραμμα Active Citizens Fund. Στη σελίδα αναζήτηση είναι το σημείο όπου κάποιος μπορεί να κάνει αναζήτηση μέσα στη νομική βάση με λέξεις ή φράσεις κλειδιά. Στο κάτω μέρος της σελίδας υπάρχει επιλογή για μετάβαση στη φόρμα επικοινωνίας, όπου ο χρήστης μπορεί να στείλει κάποιο ερώτημα σε περίπτωση που δεν μπορεί να καλυφθεί από το περιεχόμενο της νομικής βάσης ή επιθυμεί κάποια διευκρίνηση ή να καταθέσει κάποιο σχόλιο. Στη σελίδα νομική βάση περιλαμβάνονται οι θεματικές ενότητες της νομικής βάσης. Αναλυτικά πρόκειται για 12 ενότητες, χωρισμένες ενδεχομένως σε επιμέρους υποενότητες και κάποιες από αυτές σε υποκατηγορίες. Ο τίτλος κάθε ενότητας, κάθε υποενότητας ή υποκατηγορίας επεξηγεί το περιεχόμενο των νομοθετημάτων και των πληροφοριών που περιέχει. Στην σύνοψη θεματικών της νομικής βάσης βρίσκονται αντίστοιχα όλες οι κατηγορίες και υποκατηγορίες της νομικής βάσης με κείμενα σύντομα και περιληπτικά και εύκολα στην κατανόηση που βοηθούν τον χρήστη να κάνει μια σύντομη προεπισκόπηση των ρυθμίσεων που περιέχονται στα νομοθετήματα. Ως προς το περιεχόμενο της νομικής βάσης, επισημαίνεται ότι σε ορισμένες περιπτώσεις έχουν αποχωριστεί από το όλο νομοθέτημα μόνο οι διατάξεις που ενδιαφέρουν την νομοθεσία περί αυτισμού, όπως βλέπουμε εδώ τα συγκεκριμένα άρθρα, καθώς υπάρχουν πολυσχηδή νομοθετήματα με πλήθος ρυθμίσεων. Επίσης, όσον αφορά την εγκυρότητα του περιεχομένου κάθε νομοθετήματος, στον τίτλο του καταχωρείται η ημερομηνία τελευταίας επικαιροποίησής του. Εδώ βλέπουμε την ημερομηνία 15 Τετάρτου του 2022. Στη σελίδα συχνές ερωτήσεις υπάρχουν ερωτήσεις που είναι καταχωρημένες με κριτήριο του θέματος. Στη συγκεκριμένη ενότητα έχουν συγκεντρωθεί ερωτήσεις και απαντήσεις που απασχολούν συχνά τα άτομα με αυτισμό. Για το κείμενο των απαντήσεων ισχύει η αποποίηση ευθύνης που εκτίθεται στους όρους της πλατφόρμας. Στη σελίδα νέα, ο χρήστης μπορεί να ενημερωθεί για τις δράσεις και τα αποτελέσματα του έργου δικαίωμα. Να βρει υλικό όπως φωτογραφίες, βίντεο και φυλάδια.
Στη σελίδα Οδηγίες Χρήσης υπάρχουν πληροφορίες για το περιεχόμενο της πλατφόρμας, όπως έχει μέχρι τώρα παρουσιαστεί, και βασικές οδηγίες πλοήγησης, επισημένοντας ότι η πλοήγηση είναι εύκολη, συνεπώς η πλατφόρμα είναι εύκολα προσβάσιμη, χωρίς να απαιτούνται ιδιαίτερες ψηφιακές γνώσεις από το χρήστη. Με αυτόν τον τρόπο, οι πληροφορίες που περιέχονται μπορούν να αξιοποιηθούν από τον κάθε χρήστη για την υποστήριξη των ατόμων με αυτισμό και των οικογενειών τους για βελτίωση της ποιότητας της ζωής τους. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Λέγομαι Νικολέτα Μαυροϊδή. Είμαι γιατρός, επιδημιολόγος και επιστημονικά υπεύθυνη στο Τμήμα Επιστημονικής Τεκμηρίωσης και Εκπαίδευσης της Αστικής Μικροδοσκοπικής Εταιρείας Κέντρο Παιδίου και Εφήβου. Θα σας μιλήσω για τον πρώτο οδηγό για τον αυτισμό στην Ελλάδα, το autism.gr, ο οποίος δημιουργήθηκε και λειτουργεί από το Κέντρο Παιδίου και Εφήβου. Πολλοί θα ξέρετε ότι 2 Απριλίου είναι η Παγκόσμια ημέρα ενημέρωσης για τον αυτισμό. Εμείς δεν περιοριζόμαστε στις 2 Απριλίου. Για μας κάθε μέρα είναι 2 Απριλίου όσον αφορά την ενημέρωση και την ευαισθητοποίηση της κοινότητας για τον αυτισμό και τα δικαιώματα των ατόμων με αυτισμό. Φτιάξαμε λοιπόν τον πρώτο οδηγό, το autism.gr, ο οποίος αυτή τη στιγμή περιέχει αφενός όλες τις δομές ιδιωτικού και δημοσίου δικαίου και τις υπηρεσίες που προσφέρουν έργο και απευθύνονται στα άτομα με αυτισμό, την νομοθεσία και αρθρογραφία για το ευρύ κοινό. Για το έργο μας αυτό, το 2021, το Κέντρο Παιδίου και Εφήβου ανακηρύχθηκε η μη κυβερνητική οργάνωση της χρονιάς. Είμαστε επίσης περήφανοι που υποστηρίζουμε και προβάλλουμε την πρώτη ηλεκτρονική εφημερίδα με συντελεστές άτομα στο φάσμα του αυτισμού. Το όραμά μας είναι να αναπτύξουμε μια εξελισσόμενη και ανανεούμενη διαδικτυακή πύλη ενημέρωσης και δικτύωσης για τον αυτισμό στην Ελλάδα, που αφενός αφουγκράζεται τις νέες ανάγκες και αφετέρου αξιοποιεί συνέργειες και συνεργασίες. Ο σκοπός μας είναι να υποστηρίξουμε τα δικαιώματα των ατόμων με αυτισμό και να προάγουμε και να προωθήσουμε την κοινωνική τους ένταξη των ίδιων και της οικογένειάς τους. Να ενισχύσουμε την προσβασιμότητά τους στις κατάλληλες δομές και υπηρεσίες και φυσικά να βάλουμε και εμείς τη δική μας προσπάθεια στην καταπολέμηση του στίγματος που συνοδεύει τον αυτισμό σήμερα. Ειδικότερα οι στόχοι μας είναι πρώτον το autism να αποτελέσει ένα εργαλείο υποστήριξης για τα άτομα με αυτισμό και τις οικογένειές τους, ώστε αφενός να εντοπίζουν εύκολα, γρήγορα και δωρεάν τις υπηρεσίες που χρειάζονται εκεί που μένουν. Δεύτερον, να μπορούν να αξιοποιούν τις νομοθετικές προβλέψεις που υπάρχουν και να υποστηρίζονται στη διεκδίκηση των δικαιωμάτων τους. Άλλος στόχος είναι να δημιουργήσουμε μια βάση δεδομένων που να υποστηρίζει τη δικτύωση και την διασύνδεση υπηρεσιών, επαγγελματιών, επιστημόνων και έτσι έμεσα να συμβάλλει στη βελτίωση των παρεχόμενων υπηρεσιών. Και ταυτόχρονα να συμβάλλει στον ορθολογικό σχεδιασμό των αναγκαίων υπηρεσιών, διότι γνωρίζοντας τι υπάρχει, εντοπίζουμε τα κενά και μπορούμε να προτείνουμε και να σχεδιάσουμε βάση δεδομένων. Και ο τελευταίος μας στόχος είναι να παρέχουμε έγκυρη ενημέρωση στην κοινότητα, αλλά και σε ειδικές ομάδες, ώστε να προωθούμε την καταπολέμηση του στίγματος που συνοδεύει τον αυτισμό, να προωθούμε την καταπολέμηση του κοινωνικού αποκλεισμού και να υποστηρίζουμε την κοινωνική τους ένταξη, την κοινωνική αποδοχή και τελικά τη συνεκτικότητα. Είπαμε ότι ο πρώτος τομέας, ο πρώτος άξονας του autism.gr είναι η παρουσίαση σε διαδραστικό χάρτη των δομών και υπηρεσιών που εξυπηρετούν τον αυτισμό και παρέχουν υπηρεσίες σε άτομα με αυτισμό, ανακατηγορία, δηλαδή όλες οι κατηγορίες υπηρεσιών, ανακατηγορία επαγγελματία. Θα βρείτε κέντρα ημέρας, ξενώνες, στέγες υποστηριζόμενες διαβίωσης, μεμονωμένους επαγγελματίες και αναγεωγραφική περιφέρεια. Περιφέρεια και περιφερειακή ενότητα.
Ο δεύτερος άξονας είναι η νομοθεσία, η οποία παρουσιάζεται χωρισμένη σε βασικές κατηγορίες, τα βασικά δικαιώματα, θέματα υγείας και ψυχικής υγείας, θέματα εκπαίδευσης, θέματα κοινωνικής φροντίδας, ασφάλισης και πιο πρόσφατα ό,τι αφορά τα εργασιακά δικαιώματα και την απασχόληση. Χρησιμοποιούμε τις συχνές ερωτήσεις για να επικεντρώσουμε και να εστιάσουμε σε συγκεκριμένα θέματα ενδιαφέροντος. Τέλος, έγκριτοι επιστήμονες με μεγάλη εμπειρία κλινική ή ερευνητική στον αυτισμό αρθρογραφούν για τους μη ειδικούς. Η θεματολογία είναι ποικίλη. Από τα πολύ απλά τι είναι αυτισμός, ποια είναι τα χαρακτηρίστικα, πώς γίνεται η πρώιμη ανίχνευση, μέχρι καινούργιες μεθόδους θεραπευτικές, τη χρήση νέων τεχνολογιών. Η ομάδα μας διευρύνεται συνεχώς των επιστημόνων που συμμετέχουν εθελοντικά σε αυτή μας την δραστηριότητα. Ξεκινήσαμε το 2013 με τη χαρτογράφηση των δομών. Τις αναζητήσαμε στο διαδίκτυο, κάναμε δηλαδή μια προσημείωση πώς θα αναζητήσει κάποιος που ψάχνει που θα απευθυνθεί για τον ίδιο ή για το παιδί του. Επιβεβαιώσαμε τηλεφωνικά ότι από τις 3.500 δομές που είχαμε εντοπίσαμε, περίπου οι μισές, 1.600, εξυπηρετούν ή θα ήταν σε θέση να εξυπηρετήσουν άτομα με αυτισμό. Και αναζητήσαμε και την νομοθεσία. Χαρτογραφήσαμε δηλαδή αφενός δομές και υπηρεσίες και αφετέρου νομοθεσία. Το 2017 δημιουργήσαμε την ιστοσελίδα autism.gr, ξεκινήσαμε. Και πριν από 1,5 χρόνο προχωρήσαμε στην πρώτη μεγάλη ανανέωση. Κάναμε δηλαδή ένα σημαντικό lifting για να βελτιώσουμε το προφίλ της σελίδας, να γίνει πιο φιλικό προς το χτίστη. Ανοίξαμε καινούργια πεδία όπως η αρθρογραφία και εμπλουτίσαμε με καινούργιες δομές. Η ιστοσελίδα επικαιροποιείται τουλάχιστον σε μηνιαία βάση και νωρίτερα ανάλογα με το τι προκύπτει. Διευρύναμε τις συνεργασίες μας με άλλους φορείς και με μια ομάδα επιστημόνων που συμμετέχουν αφενός στη συμβουλευτική ομάδα, αφετέρου και στην ομάδα των συγγραφέων. Έχουμε στήριξη σε επικοινωνιακό επίπεδο από άλλες διαδικτυακές πύλες και φορείς επικοινωνίας. Σε αυτό το διάστημα των 5 ετών μας επισκέφθηκαν 182.000 μοναδικοί χρήστες. Συγγνώμη. Την τελευταία χρονιά με την ανανέωση της ιστοσελίδας είδαμε μια σημαντική αύξηση των επισκέψεων, σχεδόν διπλασιάστηκαν, και αύξηση του χρόνου παραμονής στην ιστοσελίδα. Δημοφιλής επιμέρους τομείς είναι ο χάρτης των δομών, τα άρθρα, είδαμε τα άρθρα να αυξάνουν σε δημοφιλία και η νομοθεσία κλασικά παρέμεινε δημοφιλής. Τι σχεδιάζουμε από εδώ και πέρα? Πρώτον, εντός του 22 θα ολοκληρωθεί η πλήρης ανανέωση της ψηφιακής πλατφόρμας με χρηματοδότηση που πήραμε από το πρόγραμμα Grow for Autism, το οποίο εντάσσεται στο χρηματοδοτικό πλαίσιο του Active Citizens Fund που διακηρύσσεται το Ίδρυμα Μποδοσάκη στην Ελλάδα. Θα ανοίξουμε ένα καινούργιο πεδίο για την επιστημονική ενημέρωση και κατάρτιση των επαγγελματιών, των επιστημόνων που το χρησιμοποιούν. Έχουμε σκοπό να ενισχύσουμε την επικοινωνία και τη διάχυση των συνεργασιών. Έχουμε σκοπό να χρησιμοποιήσουμε τον οδηγό για το δίκτυο που φτιάχνουμε, το δίκτυο φορέων στα πλαίσια του Grow for Autism. Και πλέον είμαστε σε ένα κομβικό σημείο, περνάμε από την καταγραφή και τη χαρτογράφηση δομών και υπηρεσιών στον εντοπισμό αναγκών, στον εντοπισμό των κενών και στην υποστήριξη νέων υπηρεσιών για να καλύψουν αυτές τις ανάγκες. Έτσι έχουμε σχεδιάσει και προχωράμε σε συνεργασία με την Οδοντιατρική Ομοσπονδία και την Εταιρεία Παιδοοδοντιάτρων σε ένα πρόγραμμα για την προαγωγή της στοματικής υγείας και της υγιεινής των ατόμων με αυτισμό και σε ένα άλλο πρόγραμμα για την προαγωγή της εργασιακής ένταξης με πρώτο σταθμό την εκπαίδευση ανθρώπινου δυναμικού μεταξύ των στελεχών των κοινωνικών συνεταιρισμών προκειμένου να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας και για άτομα με αυτισμό σε αυτούς τους χώρους. Σας προσκαλούμε λοιπόν να γνωρίσετε, να χρησιμοποιήσετε και να υποστηρίξετε το AutismApp εκ μέρους της ομάδας μας. Ευχαριστούμε και σας προσκαλούμε
να δείτε τον οδηγό και να τον γνωρίσετε. Ονομάζομαι Σπυριδάκη Αργυρό, είμαι πρόεδρος και ιδρύτρια του οργανισμού Διαβάζω για τους Άλλους. Το Διαβάζω για τους Άλλους δημιουργήθηκε τον Ιανουάριο του 2015 μέσα από μια κουβέντα που είχα με τον φίλο μου Θοδωρή Τσάτσο, ο οποίος είναι γεννητής τυφλός. Συζητάγαμε περί λογοτεχνίας όταν του πρότεινα να διαβάσει ένα βιβλίο και συγκεκριμένα Το σπίτι του ύπνου του Jonathan Coe και μου είπε ότι αυτό το βιβλίο δεν υπάρχει στην ακουστική βιβλιοθήκη των τυφλών. Τότε αποφάσισα να κάνω κάτι γι' αυτό. Σκέφτηκα λοιπόν να του διαβάσω το βιβλίο, έπειτα σκέφτηκα να το ηχογραφήσω και στη συνέχεια είπα ότι, OK, αν είμαι εγώ διατεθειμένη να ηχογραφήσω ένα βιβλίο για τον φίλο μου τον Θοδωρή, ίσως και άλλοι άνθρωποι και άλλοι Έλληνες θα ήθελαν να ηχογραφήσουν βιβλία για να εμπλουτιστεί η ακουστική βιβλιοθήκη των μη βλεπόντων. Και έτσι και έγινε. Τον Ιανουάριο του 2015 δημιουργήθηκε η πρώτη συνάντηση, οργανώθηκε η πρώτη συνάντηση εθελοντών του Διαβάζω για τους Άλλους. 7 χρόνια έπειτα το Διαβάζω για τους Άλλους έχει πάνω από 7.500 ενεργά μέλη και πάνω από 500 εθελοντές ενεργούς κάθε περίοδο, κάθε εξάμηνο ας πούμε, και κάνουμε τρία κυρίως πράγματα. Κυρίως ηχογραφούμε βιβλία για τους τυφλούς, βιβλία λογοτεχνικά, βιβλία πανεπιστημιακά, παιδικά, εφηβικά, παραμύθια και ό,τι άλλο μας ζητηθεί και μας παραγγελθεί από τυφλούς χρήστες. Επίσης, κρατάμε συντροφιά διαβάζοντας σε άτομα που ανήκουν σε κοινωνικά ευπαθείς ομάδες, όπως ηλικιωμένοι σε γυροκομεία, ασθενείς σε νοσοκομεία. Και τρίτον, κάνουμε δράσεις ευαισθητοποίησης όσον αφορά την τυφλότητα, αλλά και όσον αφορά το πρόβλημα της μη ισότιμης πρόσβασης όλων στη γνώση, στη μάθηση και στο βιβλίο. Όραμά μας είναι ουσιαστικά κάθε άνθρωπος, είτε βλέπει είτε όχι, να μπορεί να έχει πρόσβαση σε κάθε βιβλίο που θέλει και επιθυμεί. Αποστολή μας είναι να δημιουργήσουμε μια κοινωνία ισότιμης πρόσβασης στα βιβλία για όλους. Και ουσιαστικά μέσα από το θεσμό του Μπράβο, των βραβείων Μπράβο, βρεβευτήκαμε για τη δράση μας ακριβώς για την ηχογράφηση βιβλίων για παιδιά και έφηβους με απώλεια όρασης. Συγγνώμη. Τι ακούτε? Τσέχοφ. Μα ο Τσέχοφ είναι συγγραφέας. Είναι ένα ηχογραφημένο βιβλίο από το Διαβάζω για τους Άλλους. Δηλαδή? Είναι ένας εθελοντικός οργανισμός που ηχογραφεί βιβλία για ανθρώπους που για λόγους υγείας δεν μπορούν να διαβάσουν μόνοι τους. Να σας πω την αλήθεια, ποτέ δεν είχα σκεφτεί ότι ένα βιβλίο μπορεί να μιλάει από μόνο του. Πολλούνται κάπου? Όχι. Διανέμονται μόνο σε ανθρώπους που δεν μπορούν να διαβάσουν σε έντυπη μορφή. Υπάρχουν τουλάχιστον αρκετά. Όχι όσα χρειαζόμαστε. Βοήθησε και εσύ οικονομικά ώστε να δημιουργηθεί το πρώτο στούντιο ηχογράφησης βιβλίων για άτομα με προβλήματα όρασης, δυσλεκτικούς, ηλικιωμένους ή αναλφάβητους ανθρώπους. Γεια σας από το Δήμο Αγίων Αναργύρων Καματερού. Ονομάζομαι Μαργαρίτη Νεκταρία και είμαι εργοθεραπεύτρια στο δεύτερο ΚΑΠΗ Αγίων Αναργύρων. Ο τίτλος της πρότασής μας είναι «Διαδικτυακό θεατρικό παιχνίδι σε ανθρώπους μεγαλύτερης ηλικίας, μέλη του δεύτερου κέντρου ανοιχτής προστασίας ηλικιωμένων Αγίων Αναργύρων του Δήμου Αγίων Αναργύρων Καματερού». Η πανδημία COVID-19 υπήρξε και συνεχίζει να είναι μια σοβαρή ψυχοποιηστική συνθήκη για τους ανθρώπους της τρίτης ηλικίας.
Οι αλλαγές στη ρουτίνα τους, ο φόβος, η ανασφάλεια, η απομόνωσή τους, η διακοπή της καθημερινής τους επαφής με τον οικείο χώρο του ΚΑΠΗ ανέτρεψε την κανονικότητά τους. Ο επανασχεδιασμός για τη συνέχιση των δράσεων του ΚΑΠΗ ήταν μονόδρομος. Στόχος να διατηρηθεί επικοινωνία με τα μέλη μας, να λειτουργήσουμε υποστηρικτικά για αυτά, να συμβάλλουμε στη διατήρηση της ψυχικής και πνευματικής τους υγείας. Μία από τις ομάδες που λειτουργούσαν στο ΚΑΠΗ ήταν αυτή του θεατρικού παιχνιδιού, που τώρα άλλαξε μορφή και από διαζώσεις ομάδα μετασχηματίστηκε σε διαδικτυακή. Το θεατρικό παιχνίδι είναι μία κλειστού τύπου υποστηρικτική ομάδα με βιωματικό χαρακτήρα. Μέσα σε αυτήν τα μέλη έχουν την ευκαιρία και μαθαίνουν να επικοινωνούν με τον εαυτό τους, τα συναισθήματά τους, με τους γύρω τους. Μέσα από συμβολισμούς, παιχνίδια ρόλων, παιχνίδια με αντικείμενα, παιχνίδια φαντασίας και δημιουργικότητας, την επαφή με τη μουσική, τα εικαστικά, το χορό, το θέατρο, τα μέλη εκφράζονται ελεύθερα και αυθόρμητα. Γίνονται δημιουργοί εικαστικών έργων, λαμβάνουν άμεση ικανοποίηση, ενισχύουν την αυτοεκτίμηση και αυτοπεποίθησή τους, αποκτούν ενσυναίσθηση, αμβλύνουν τις ανασφάλειές τους, βιώνουν τη ζωή με έναν διαφορετικό τρόπο. Όλο αυτό όμως το υπέροχο βίωμα διακόπηκε ξαφνικά από την πανδημία. Ανοιχνεύοντας ανάγκες και προθέσεις από μέσα από τηλεφωνικές συνομιλίες, αποφάσισα να μετασχηματίσω αυτή την ομάδα του θεατρικού παιχνιδιού και να τη φέρω κοντά στα μέλη μας μέσω της ψηφιακής τεχνολογίας. Αναζητώντας υλικό από διάφορες πηγές και ανακαλώντας από την εμπειρία μου διάφορες ασκήσεις, βρήκα τους τρόπους με τους οποίους αυτό θα γινόταν πράξη. Έτσι δημιουργήθηκαν τρεις ομάδες διαδικτυακού θεατρικού παιχνιδιού, οι οποίες λειτουργήσαν μέσω δωματίων στο Messenger και στο Viber από τον Οκτώβριο του 2020 και λειτουργήσαν διαδικτυακά μέχρι και το Μάρτιο του 2022, οπότε είχαμε και τη χαρά πλέον της διαζώσης επαφής. Η συνάντηση ήταν εβδομαδιαία για κάθε μία από τις τρεις ομάδες. Οι ομάδες λειτουργήσαν έξω από τα καθιερωμένα πλαίσια και τα μέλη ανταποκρίθηκαν σε αυτή την πρόκληση, στην αρχή με δισταγμό και φόβο για το αν θα τα καταφέρουν, στη συνέχεια όμως με ενθουσιασμό και ανυπομονησία για τις επόμενες συναντήσεις. Οι ηλικίες των μελών που συμμετείχαν ήταν από 62 ετών μέχρι και 83. Συνδέονταν από το σπίτι τους ή τα σπίτια των παιδιών τους και ο συντονισμός της πρωτοβουλίας γινόταν από το δεύτερο ΚΑΠΗ. Στόχοι αυτής της πρωτοβουλίας ήταν η διατήρηση της επικοινωνίας με τα μέλη, η αντιμετώπιση της απομόνωσης, αποξένωσης από την πανδημία, η έκφραση συναισθημάτων των μελών, η διατήρηση σωματικής, ψυχικής και πνευματικής υγείας τους και ευημερίας και φυσικά η ανάπτυξη νέων δεξιοτήτων και ικανοτήτων τους. Περιορισμοί και σύμμαχοι της υλοποίησης αυτής της πρωτοβουλίας, ενδεικτικά θα αναφέρω ότι αρκετά μέλη δεν διέθεταν τον απαραίτητο τεχνολογικό εξοπλισμό ή τις ψηφιακές δεξιότητες και δεν υπήρχε και στο ΚΑΠΗ ο απαραίτητος τεχνολογικός εξοπλισμός. Κύριος σύμμαχος όμως ήταν ο ενθουσιασμός των μελών και η ανάγκη τους για επικοινωνία, η επιμονή και η υπομονή που υπέδειξαν, η συμπαράσταση των οικογενειών τους και η εκπαίδευση των μελών μας σε ψηφιακές δεξιότητες που είχε γίνει στο Δήμο μας από την 50 και Ελλάς. Διάφορες ασκήσεις και τεχνικές προσαρμόστηκαν στα νέα διαδικτυακά δεδομένα και η διαμόρφωση πλέον περιβάλλοντος περιοριζόταν στο σημείο πίσω από το φορητό υπολογιστή της εμψυχώτριας στον τοίχο. Τα μέλη μπήκαν σε ρόλο εμψυχωτή και δημιούργησαν το περιβάλλον μέσα στο οποίο θα λειτουργούσαν και το οποίο θα αποτελούσε ερέθισμα για την ελεύθερη ψυχοσωματική τους έκφραση. Μέσα από ερεθίσματα οπτικά, ακουστικά, μέσα από κείμενα που στέλνονταν μέσω Messenger, τα μέλη εκφράστηκαν λεκτικά, δημιούργησαν ιστορίες, ζωγραφιές. Εξέφρασαν τα συναισθήματά τους με ποικίλους τρόπους και έδωσαν ενέργεια στην ομάδα. Ανακάλυψαν πως διέθεταν νέες, απίστευτες ικανότητες, άγνωστες ως εκείνη τη στιγμή σε εκείνες. Και αυτό τους πρόσφερε άμεση χαρά, την οποία μοιράστηκαν στην ομάδα και τόνωσε την αυτοπεποίθησή τους. Εκφράστηκαν σωματικά μέσα στον περιορισμένο χώρο της οθόνης, συνεργάστηκαν και παρουσίασαν ομαδικές εργασίες. Μπήκαν σε ρόλο και βίωσαν τη χαρά του θεατρικού παιχνιδιού. Αυτοσχεδίασαν. Έκλεισαν τον κύκλο συναντήσεων με τη δημιουργία των ομαδικών εργασιών ανά ομάδα, συλλέγοντας τις φανταστικές τους ιστορίες και φτιάχνοντας μικρά βιβλιαράκια.
Σημαντική ήταν η συνεργασία με άλλους φορείς, όπως το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής και το Τμήμα Εργοθεραπείας, όπου φοιτητές συμμετείχαν και στις διαδικτυακές και στις διαζώσεις ομάδες θεατρικού παιχνιδιού. Τα αποτελέσματα της δράσης ήταν η αντιμετώπιση της κοινωνικής απομόνωσης, ήταν η συνέχιση της επικοινωνίας και η αλληλεπίδραση μεταξύ των μελών μέσα από την ψηφιακή τεχνολογία, η διατήρηση της αίσθησης του ανήκειν, η ενίσχυση ικανότητας λόγου, η ενίσχυση ικανότητας για δημιουργική έκφραση, η ανάπτυξη της φαντασίας, η ενδυνάμωση μνήμης, η ανάπτυξη ικανοτήτων διαχείρισης σύγχρονων κοινωνικών προβλημάτων μέσα από την ανάληψη ρόλων. Τα ωφέλη για τον οργανισμό ήταν η διατήρηση της θετικής στάσης ζωής των μελών μέσα σε δύσκολες συνθήκες, η διασφάλιση της κοινωνικής συνοχής και η ευημερία της κοινότητας, η ενίσχυση και κινητοποίηση τόσο των μελών όσο και των εθελοντών και η συνεργασία που αναπτύχθηκε ανάμεσα στο δεύτερο καπί και την κοινότητα, και έτσι έγινε πράξη η υγιής και ενεργή γύρανση του εν λόγω πληθυσμού. Η ανατροφοδότηση που πήραμε από τα μέλη μας ήταν πολύ σημαντική για μας. Η Μαρία μας είπε: «Παίρνω δύναμη που όλοι την έχουμε ανάγκη. Νιώθω αισιοδοξία». Ενώ η Άννα: «Νιώθω χαρά που βρισκόμαστε, έστω και έτσι». Η Φωτεινή μας είπε: «Νιώθω πιο ανάλαφρη για σήμερα. Κάθε φορά που συναντιόμαστε, απογειωνόμαστε, φεύγουμε από την καθημερινότητα και παίρνουμε κουράγιο να συνεχίσουμε». Σίγουρα δεν μπορεί να περιγραφεί μια τόσο βιωματική δραστηριότητα με λόγια. Ελπίζω όμως να σας μετέφερα λίγο από το φως της δημιουργίας και της χαράς αυτής της ομάδας που στη συνέχεια θα παρακολουθήσετε σε ένα δίλεπτο βιντεάκι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Είμαι η Αλεξάνδρα και παίρνω ενέργεια από τη Δέσποινα και τη δίνω στη Θεοδώρα. Είμαι η Θεοδώρα, παίρνω δύναμη από την Αλεξάνδρα και τη δίνω στην Κική. Σωστά. Είμαι η Δέσποινα, δίνω ενέργεια από την Ελένη και τη δίνω στην Αλεξάνδρα. Ωραία. Αυτοσχεδιάστε τώρα και ξεκινάει πάλι η Αλεξάνδρα. Τι παίρνει από τη Δέσποινα και το δίνει στη Θοδώρα. Σκεφτείτε και ξεκινάμε. Είμαι η Αλεξάνδρα και παίρνω αγάπη από τη Δέσποινα. Την πολλαπλασιάζω και τη δίνω στη Ρούλα. Θεοδώρα. Είμαι η Θεοδώρα, παίρνω το χαμόγελο και την αγάπη της Αλεξάνδρα και τη μετεοβιβάζω με την ίδια αγάπη στη Γη. Κική. Απλότερα, παιδιά. Από την Κική. Τα αγάπη ενδιαφέρον καλοσύνη και με τη μεταφέρω στην Ελένη. Είμαι η Ελένη. Παίρνω αγάπη, χαμόγελο και το δίνω στην Δέσποινα με πολύ μεγάλη αγάπη. Είμαι η Δέσποινα. Παίρνω αγάπη, δύναμη, θέληση από την Ελένη και τη δίνω στην Αλεξάνδρα. Τέλεια! Καρού, είμαι η Αλεξάνδρα. Α, το συνεχίζετε. Όλη αυτή τη χαρά, την προσφορά από όλα τα μέλη και τα δίνω στην ψυχότρια. Ονομάζομαι Αναστάσιος Φαντής, είμαι επιχειρησιακός διευθυντής στο Γιατρό του Κόσμου και σήμερα θα σας παρουσιάσω την πρωτοβουλία της οργάνωσης για την υποστήριξη ευάλωτων ηλικιωμένων ατόμων κατά την περίοδο της πανδημίας COVID-19. Ουσιαστικά μιλάμε για ένα πρόγραμμα το οποίο στόχευε στην άμεση φροντίδα και υποστήριξη απομονωμένων ηλικιωμένων, οι οποίοι δεν μπορούσαν να λάβουν βασικές υπηρεσίες καθ' όλη τη διάρκεια
του περιορισμού κυκλοφορίας στην πρώτη φάση της πανδημίας COVID-19. Στόχευση γεωγραφική ήταν η εξυπηρέτηση των ανθρώπων σε δήμους της Αττικής. Παρά αυτά, το πρόγραμμα υλοποιήθηκε και στο Δήμο Θεσσαλονίκης κατά την πρώτη περίοδο. Το πρόγραμμα περιείχε 3 άξονες δράσης με κύριες βασικές υπηρεσίες στην παροχή ιατρικής, συμβουλευτικής και ψυχοκοινωνικής υποστήριξης εξ αποστάσεως, την παράδοση φαρμάκων και επισυστικής υλικής βοήθειας κατοίκων, την εφαρμογή διαδικτυακής συντροφιάς ομάδων ψυχοεκπαίδευσης ηλικιωμένων και στην σημερινή φάση περιλαμβάνει και τη βοήθεια βάνα των υποκειγιών ηλικιωμένων έναντι της ενεργειακής φτώχειας με συμπληρωματική κάλυψη σε οικιακούς λογαριασμούς ηλεκτροδότησης και ίδρυψης. Καθ' όλη τη διάρκεια υλοποίησης του προγράμματος έχουν απασχοληθεί παραπάνω από 10 επαγγελματίες υγείας συμπεριλαμβανομένου κοινωνικού λειτουργού και ψυχολόγου. Και βέβαια προσπαθούμε να εξυπηρετήσουμε τις πιο ευάλωτες περιπτώσεις τόσο μέσα από τις δράσεις που κάνουν η οργάνωση, όσο και μέσα από τη δικτύωση και τη διασύνδεση με τις κοινωνικές υπηρεσίες Δήμων στην ευρύτερη περιοχή της Αττικής. Συγκεκριμένα, η στόχη του προγράμματος ήταν η θωράκιση των ατόμων τρίτης ηλικίας έναντι της COVID-19, η συνέχιση φροντίδας μέσω της παροχής υπηρεσιών ιατρικής συμβουλευτικής και ειδικότερα για άτομα που αντιμετωπίζουν χρόνιες παθήσεις, η συνέχιση παροχή υπηρεσιών ψυχοκοινωνικής υποστήριξης από απόσταση, η εξασφάλιση κατάλληλης φαρμακευτικής θεραπείας για τους πιο ευάλωτους ωφελούμενους μέσω της κατοίκων διανομής, η προσωπική ενδυνάμωση και κοινωνικοποίηση μέσω των ομάδων διαδικτυακής συντροφιάς, η υλική βοήθεια και παροχή μέσω ατομικής προστασίας, ο ψηφιακός εγγραμματισμός τουλάχιστον του 10% του συνόλου των συμμετεχόντων και η βελτίωση των συνθηκών κατοικίας σε ένα επαρκές επίπεδο για τους πιο ευάλωτους. Αξίζει να σημειώσουμε ότι η δράση θα μπορούσε να ξεκινήσει, να υλοποιείται και βέβαια σε αυτό το πλαίσιο συνεχίζεται, εάν δεν υπήρχαν και απαιτούμενες συνεργασίες και συνέργειες με άλλους φορείς της κοινωνίας των πολιτών, αλλά και με φορείς της δημόσιας διοίκησης, όπως είναι οι φορείς τοπικής αυτοδιοίκησης και συγκεκριμένα ο Δήμος Αθηναίων, καθώς και ο Εθνικός Οργανισμός Δημόσιας Υγείας. Στο ίδιο πλαίσιο υπάρχουν συνεργασίες με άλλους Δήμους, όπως ο Δήμος Πειραιά, όπως ο Δήμος Περάματος, ο Δήμος Κερατσινίου και άλλοι Δήμοι της Δυτικής Αττικής, όπου υπάρχουν πάρα πολύ ευάλωτοι ηλικιωμένοι. Συνοπτικά, να αναφερθώ στα αποτελέσματα του προγράμματος για το έτος 2021. Κατεγράφησαν και εξυπηρετήθηκαν 883 ωφελούμενοι, μοναδικοί ωφελούμενοι, σχεδόν 3.800 φάρμακα παραδόθηκαν σε ασθενείς που τα είχαν ανάγκη. Επίσης, 342 επιστημιστικά πακέτα. Πραγματοποιήθηκαν 21 συμβουλευτικές συνεδρίες εξ αποστάσεως, 238 συνεδρίες με ψυχολόγο και βέβαια σχεδόν 50 ομάδες ψυχοεκπαίδευσης και διαδικτυακής συντροφιάς με γιατρό και ψυχολόγο. Και επί της ουσίας, από το Bravo Sustainability Awards, αυτό που ετούμαστε είναι έτσι, η υποστήριξη και ενίσχυση αυτού του άξονα δράσης και η βράβευση του έως μιας καινοτόμου δράσης που αφορά στην αξιοποίηση νέων ψηφιακών τεχνολογικών μέσων, ώστε τα ηλικιωμένα άτομα και να εξυπηρετούνται έτσι με άμεση παροχή υπηρεσιών, αλλά και να αλληλεπιδρούν μεταξύ τους. Ειδικότερα, αξίζει να αναφερθούμε στο γεγονός ότι ο στόχος αυτού του άξονα δράσης ήταν η δημιουργία virtual ομαδικών συναντήσεων, ψυχοεκπαίδευσης και μονικής αλληλεπίδρασης υπό την καθοδήγηση πάντα του επιστημονικού προσωπικού των γιατρών του κόσμου. Οι γιατροί του κόσμου δημιούργησαν μια ειδική εφαρμογή, ένα application το οποίο έτσι είναι εύκολης χρήσης μέσω tablet, με φιλική χρήση και εύκολα κατανοητή και να είναι εύκολα κατανοητή χρήση από ανθρώπους μεγάλης ηλικίας, με ελάχιστες έως και μηδενικές γνώσεις ηλεκτρονικών συσκευών.
αυτή η δυνατότητα έτσι παρήχε με απλούστατο τρόπο την υπηρεσία συμβουλευτικής στους εξυπηρετούμενους, καθώς και την απευθεία σύνδεση και συνομιλίας με βίντεο, αλλά και την ομαδική βιντεοκλήση. Γι' αυτό το λόγο, γιατί του κόσμου παρήχαν σε συγκεκριμένο αριθμό ωφελουμένων τα tablets, την σύνδεση σε ίντερνετ, γιατί μιλάμε για αυτοθάνικο κυρίως επιτοπλίστων που στερούνται και τηλεφωνική σύνδεση, οπότε παρήχαμε και κάρτες SIM και βέβαια την εκπαίδευση πάνω στην χρήση της εφαρμογής. Στο πλαίσιο λοιπόν του περιεχομένου του προγράμματος, πιο ειδικά με τη χρήση του τάμπλετ και του λογισμικού, οι θεματικές συναντήσεις αφορούσαν, εκτός της ψυχοσυναισθηματικής διάστασης και υποστήριξης, στην ευαισθητοποίηση των συμμετεχόντων σε κοινωνικά θέματα, όπως η προστασία του περιβάλλοντος, η εξοικονόμηση ενέργειας, η ισότητα των φύλων και οι νέες τεχνολογίες. Και από την πρώτη κιόλας σωματική συνομιλία μπορούμε να πούμε ότι ήταν ξεκάθαρη ανάγκη των ανθρώπων να επικοινωνούν μεταξύ τους. Ο μέσος όρος ηλικίας των εξυπηρετούμενων υπερβαίνει τα 75 έτη, παρά το γεγονός ότι εμείς, με βάση τον καθορισμό του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, συμπεριλαμβάνουμε στους ωφελούμενους μας όλα τα άτομα άνω των 60 ετών. Οπότε μιλάμε για άτομα σε μια προχωρημένη ηλικία, όπου έχουν μεγαλύτερη ανάγκη να αλληλεπιδράσουν, να επικοινωνήσουν και να ανταλλάξουν έτσι σκέψεις, συναισθήματα και άλλες εμπειρίες που έφερε αυτή η πολύ δύσκολη περίοδος του υποχρεωτικού εγκλωβισμού και απομόνωσης λόγω της πανδημίας COVID-19. Εκτός όμως από την ομαδική συνομιλία, αξίζει να σημειώσουμε και ότι κάθε άτομο που εξυπηρετήθηκε μέσα από το πρόγραμμα και εντάχθηκε στο πρόγραμμα μπορούσε και συνεχίζει να μπορεί να πραγματοποιεί και ατομικές συνεδρίες με ψυχολόγο, κοινωνικό λειτουργό και γιατρό, καθώς και να έχει τη δυνατότητα αξιοποίησης ηχογραφημένων βιβλίων και ηλεκτρονικού αποθετηρίου που περιλαμβάνει μουσικούς δίσκους, κάποιες ταινίες και κάποια e-books. Όλο αυτό το υλικό θεωρούμε ότι είναι έτσι μια καλή βάση για να το προάγουμε και προσπαθούμε να το προάγουμε και στους Δήμους και στην τοπική αυτοδιοίκηση, στην αξιοποίηση σε δομές υποστήριξης ηλικιωμένων, θεωρώντας ότι κανένας άνθρωπος δεν πρέπει να αποκλείεται από αξιοπρεπείς υπηρεσίες, αλλά και από την επικοινωνία. Και νομίζω ότι η χρήση νέας τεχνολογίας και νέων ψηφιακών μέσων είναι ο κατάλληλος τρόπος αυτή την περίοδο, γιατί η πανδημία δεν έχει τερματιστεί. Ξέρουμε ότι υπάρχουν πάρα πολλοί κίνδυνοι και ενδεχομένως η χειμερινή περίοδος να επιφυλάσσει και άλλους κινδύνους και νέες δύσκολες καταστάσεις για αυτή την ομάδα στόχου. Οπότε, για του κόσμου, με την υποστήριξη της Ελληνικής Πρωτοβουλίας Καναδά, θα συνεχίσουν, τουλάχιστον για το προσεχές διάστημα εδώ στο 2022, θα συνεχίσουν να υλοποιήσουν αυτές τις δράσεις. Και βέβαια, με αξιοποίηση όλων των δυνατοτήτων που έχουμε, θα προσπαθήσουμε να διασφαλίσουμε την βιώσιμότητα του προγράμματος και για το ερχόμενο έτος το 2023. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα. Λέγομαι Βασιλική. Γεια σας, καλησπέρα. Γεια σας, Κάλικα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση στο πρόγραμμα, γιατί είναι πάρα πολύ όμορφο. Κύριε Γεωργία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ονομάζομαι Ευγενία Θάνου, είμαι η Γενική Διευθύντρια των Γιατρών του Κόσμου και βρίσκομαι μεταξύ σας σήμερα, τώρα στην αρχή, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που δεχτήκατε να συμμετέχετε σε αυτό το πρόγραμμα. Αυτό το πρόγραμμα το κάνουμε με την χρηματοδότηση του Ιδρύματος ΤΥΜΑ, το οποίο είναι ένα ίδρυμα που χρηματοδοτεί δράσεις για ηλικιωμένους, και εμείς ως Γιατροί του Κόσμου μέσα στη δράση αυτή βάλαμε και τη διαδικτυακή συντροφιά. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο το είδαμε στο εξωτερικό, θέλαμε να το κάνουμε και στην Ελλάδα. Ελπίζω να το βρείτε όλοι ενδιαφέρον, να σας αρέσει αυτό το πείραμα που ξεκινάμε να κάνουμε. Είναι ένα πρόγραμμα όπου θα λύσουμε πολλά προβλήματα και θέματα ιατρικά, θέματα που αφορούν τη διατροφή σας. Με λένε Ενρίκε, είμαι νοσηλευτής, είμαι από την Ισπανία και στη συνεργασία με την γιατρό και την ψυχολόγο θα κάνουμε όλα αυτά που σας έχουμε πει, αλλά τουλάχιστον να είμαστε εδώ και μεταξύ μας να κάνουμε κάτι όμορφο. Είστε οι γονείς μας, οι γιαγιάδες, οι παππούδες,
Εσείς έχετε συνεισφέρει για ό,τι είμαστε μέχρι σήμερα, για ό,τι έχουμε αναπτύξει. Δεν θα ήμασταν εδώ να κάνουμε αυτό το πρόγραμμα, εάν δεν υπήρχατε εσείς. Χαίρομαι που σας βλέπω εκεί και θα μπορούμε να γνωριστούμε καλύτερα. Τι ωραία που είμαστε παρέα. Και χαίρομαι πάρα πολύ για αυτό το πρόγραμμα, για εμάς που είμαστε στο σπίτι να πούμε και κάτι άλλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Εκπροσωπώντας το Ινστιτούτο Διατροφικών Μελετών και Ερευνών, εμείς θα σας παρουσιάσουμε τα διατροφικά challenges, έναν διαγωνισμό, σχολικό διαγωνισμό, στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, ο οποίος τρέχει εδώ και 2 χρόνια. Το 2021 ξεκινήσαμε και το 2021-2022 είναι η δεύτερη χρονιά που τρέχει, που έχει ολοκληρωθεί βασικά. Πριν ξεκινήσουμε και σας δείξουμε την καλή πρακτική αυτή, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τους διοργανωτές, οι οποίοι μας δώσαν την ευκαιρία να παρουσιάσουμε τη δουλειά μας. Αυτή που βλέπετε είναι η ιστοσελίδα του φορέα μας και μπορείτε μπροστά εδώ να δείτε ποιος είναι ο σκοπός μας. Κατεβαίνοντας, πηγαίνοντας, συγγνώμη, στα νέα και στις δράσεις, μπορείτε όπως βλέπετε να δείτε το λογότυπο από τα διατροφικά challenges, το οποίο εμείς θα θέλαμε σήμερα να σας παρουσιάσουμε. Το Ινστιτούτο Διατροφικών Μελετών και Ερευνών, λοιπόν, προσκαλεί εδώ και 2 χρόνια μαθητές γυμνασίου και ηλικίου προκειμένου να συμμετέχουν σε αυτό το διαγωνισμό. Ποια είναι η προστιθέμενη αξία αυτού του διαγωνισμού που έχει θέμα τη διατροφή? Σκοπός είναι, πέραν από τη μίμηση σε διαδικασίες υγιούς διατροφικής συμπεριφοράς και ευγενικής άμυλας, να βοηθήσουμε τα παιδιά να μπορούν να παρουσιάσουν το προϊόν τους, αυτό το οποίο θα δημιουργήσουν, και να εξασκηθούν σε καλές πρακτικές marketing. Και φυσικά όλη αυτή η διαδικασία, επειδή βασίζεται στο project, το οποίο εμείς δίνουμε υλικό πώς να εφαρμόσουμε ένα πρόγραμμα project, το project είναι ένας τρόπος, μια μεθοδολογία για να εφαρμόσει ένα πρόγραμμα που θέλει πάρα πολύ πρωτοβουλία, πολλές ιδέες, να αξιοποιηθούν οι ιδέες της ομάδας και ταυτόχρονα να περάσει το παιδί, ο νέος, γιατί μιλάμε μόνο για εφήβους, από τη διαδικασία του σχεδιασμού με brainstorming. Μετά ακολούθησε από το σχεδιασμό να πάει να προγραμματίσει τις δραστηριότητες που θα κάνει. Ακολούθως πάει στην εφαρμογή αυτών των δραστηριοτήτων και φτάνουμε στο follow-up, δηλαδή στη φάση που θα παρουσιάσει αυτό που έφτιαξε. Και εδώ το ζητούμενο στο διαγωνισμό αυτό είναι ποιος θα παρουσιάσει καλύτερα το προϊόν του. Δίνονται λοιπόν και καθοδηγούνται, δίνονται οδηγίες και καθοδηγούνται τα παιδιά για το πώς εσύ θα παρουσιάσεις το προϊόν σου και θα πείσεις τον άλλον να το επιλέξει. Και αυτή στην ουσία ήταν η μεγάλη πρόκληση. Όχι μόνο να είναι υγιεινό το προϊόν, αλλά ταυτόχρονα να είναι τόσο όμορφο και τόσο ευχάριστη η διαδικασία παρουσίασης, ώστε να το επιλέξουμε. Εμείς φέτος, αν πάτε ξανά πάλι στα νέα δράσεις, θα δείτε ότι βγάλαμε ανακοίνωση με τα αποτελέσματα του διαγωνισμού. Σας πηγαίνω στα αποτελέσματα λοιπόν του φετινού διαγωνισμού, όπου μπορείτε να επισκεφτείτε και μόνοι σας. 6 βασικά κριτήρια ήταν η ποιότητα των συστατικών που θα επέλεγαν, η θρεπτική αξία του τελικού τροφίμου, η γεύση και η αισθητική του, η ευκολία παρασκευής του, η πρωτοτυπία της συνταγής και η τελική αποτύπωση του έργου σε μία φωτογραφία. Όπως βλέπετε, συμμετείχαν το πρώτο Γενικό Λυκείο Ελευθερίου Κορδελιού, Καλυθέας, ΕΠΑΛ Ήου, ΕΠΑΛ Καλαμαριάς, το δεύτερο Γελ Κιάτου, δεύτερο Γελ Ξάνθης, δεύτερο Γελ Τρίπολης, Πάτμου, Γελ Πάτμου, Καλαμαριάς, Ενεγίλ Βέρειας και ΕΠΑΛ Νέα Ζύχνης. 17 σχολεία και 17 ομάδες. Πέρυσι επίσης ήταν πολύ σημαντική η συμμετοχή και συνεχίζουμε λοιπόν σταθερά το έργο μας και ελπίζουμε να αποτελεί μία αφορμή για να συμμετέχουν όσοι μας παρακολουθούν από τους νέους του χρόνου στο διαγωνισμό αυτό. Κλείνοντας, το Ινστιτούτο Διατροφικών Μελετών και Ερευνών έχει μία πολύ δυναμική παρουσία τα τελευταία 2 με 3 χρόνια στις κοινότητες διαιτολόγων, διατροφολόγων και επαγγελματιών υγείας και κάνουμε πάρα πολλές
δράσεις ενδιαφέρουσες, δίνοντας κίνητρα για εξέλιξη, επαγγελματική ανάπτυξη και δράσεις κοινωνικής ευθύνης. Σας ευχαριστούμε θερμά για το χρόνο που μας δώσατε και πάλι συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία.